Για την αγγελία, για το σπίτι. Ρενίκο, αφού τα είπαμε. Θα μείνω με τα κορίτσια. Έχω εξετάσεις, πρέπει να είμαι συγκεντρωμένη. Αφού είμαστε 3 φοιτήτριες. Εδώ είναι. Μάλλον. Κάναμε λάθος, πάμε να φύγουμε. Σαλόν και στο βάθος η κουζίνα. Άρουμε. Να ηρεμήσω, πάμε πάνω. Αύριο το πρωί θα φύγω κι εγώ. Θα μαζέψω τα πράγματά μου και θα φύγω. Καλά θα κάνεις να φύγεις κι εσύ.